Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Εδώ είμαστε. ΠΑΟΚ 24 στον αθλητικό λίμπερο 107,4 μέχρι και τις 9 εδώ. Νίκος Μοσχοβίδης πίσω από το μικρόφωνο. Έχουμε να πούμε αρκετά όπως κάθε μέρα εδώ για τα του ΠΑΟΚ, ό,τι προκύπτει από το ρεπορτάζ, ό,τι υπάρχει στην καθημερινότητα. Όπως έχουμε πει και τις προηγούμενες ημέρες, έτσι και τώρα προφανώς και σε πρώτη φάση εδώ που βρισκόμαστε. Σε πρώτη φάση εννοώ στο ξεκίνημα αυτής της σεζόν. Το ορόσημο και αυτό το οποίο έτσι όλοι έχουμε σαν ένα πρώτο κυκλωμένο, σε μια πρώτη κυκλωμένη ημερομηνία είναι 25 Αυγούστου και το παιχνίδι με την Μπεσίκτας. Και ουσιαστικά τα περισσότερα πράγματα για την ομάδα κινούνται γύρω από αυτό. Έτσι. Γύρω από το παιχνίδι με την Μπεσίκτας και η προετοιμασία της ομάδας ουσιαστικά από αυτή την εβδομάδα είναι περισσότερο επικεντρωμένη σε αυτό το match. Νομίζω ότι και το κομμάτι της μεγαλύτερης έντασης, περισσότερων προπονήσεων έχει περάσει μετά την επιστροφή της ομάδας στη Θεσσαλονίκη, και από εδώ και πέρα το περισσότερο κομμάτι έχει να κάνει με το παιχνίδι αυτό, το μεγαλύτερο κομμάτι δηλαδή συγκέντρωσης και δουλειάς πάνω σε συγκεκριμένα πράγματα εν ώψη της Μπεσίκτας. Προφανώς και το ενδιαφέρον είναι εκεί και είναι απόλυτα φυσιολογικό αυτό. Ωστόσο ακόμα υπάρχει αρκετό διάστημα μέχρι αυτό το match. Δεν είναι match το οποίο γίνεται αύριο μεθαύριο. Είναι match το οποίο χρειάζεται σχεδόν 2 εβδομάδες ακόμα για να δούμε πώς θα είναι ο ΠΑΟΚ μέχρι τότε. Τι αντίπαλο θα βρει μπροστά του, γιατί και αυτό παίζει το ρόλο του, και η Μπεσίκτας είναι σε φάση διαφοροποιήσεων σε σχέση με πώς ξεκινάει. Θα δούμε πώς θα είναι μέχρι τότε. Ωστόσο, επειδή ξεκίνησε αργά και έχει ακόμα μικρότερο διάστημα αυτή προετοιμασίας εν ώψη του αγώνα με τον ΠΑΟΚ, ακόμα μικρότερο από αυτό του ΠΑΟΚ, οι κινήσεις της, όπως βλέπετε και διαβάζετε και μέσα από το ΠΑΟΚ 24, γίνονται μέσα σε αυτό το διάστημα. Τώρα, το αν οι κινήσεις που κάνει θα είναι σημαντικές για αυτό το παιχνίδι, θα είναι κρίσιμες, θα είναι επιλογές για αυτό το μάτς, θα το δούμε στην πορεία. Αλλά η Μπεσίκτας γενικότερα είναι μια διαδικασία που τρέχει για να καλύψει διάφορα κενά με φόντο αυτό το παιχνίδι σε πρώτη φάση, έτσι, της 25ης Αυγούστου, και είναι απόλυτα φυσιολογικό. Όπως και ο ΠΑΟΚ, ας πούμε, σε πρώτη φάση κυρίως με τον ΣΒΑΜ και σε δεύτερη με τον Ινούα που ήρθε σήμερα, θέλει να καλύψει τα διάφορα κενά του, τέλος πάντων τα πιο σημαντικά κενά του εν ώψη του πρώτου αγώνα. Μιας που είπα τον Ινούα, ο Γεωργιανός ήταν από σήμερα το μεσημέρι εδώ στη Θεσσαλονίκη, έφτασε λίγο μετά τις 2.30, ανακοίνωση σήμερα, δύσκολα το βλέπω, μάλλον για αύριο πάει, εκτός και αν διαψευστούμε και βγει λίγο πιο μετά. Παίκτης ο οποίος έχουμε αναφερθεί στο τι ακριβώς έχει συμβεί μέχρι τώρα με αυτόν, στη συμφωνία που υπάρχει, αναμένονται οι ανακοινώσεις, τόσο ώστε να επισημοποιηθεί. Ξέρετε την άποψή μου ότι όσο δεν υπάρχει ανακοίνωση, ποτέ δεν μπορούμε να είμαστε 100% σίγουροι για μια υπόθεση, αλλά είναι ξεκάθαρο ότι στον ΠΑΟΚ, για παράδειγμα, η κατάσταση είναι συγκεκριμένη. Υπάρχει μια προσυμφωνία κάθε φορά, οι παίκτες έρχονται εδώ και 9,5-10 φορές προκύπτει η περαιτέρω συμφωνία και η επισημοποίηση. Γιατί, ας πούμε, υπάρχουν και περιπτώσεις, όπως πέρσι του Κοεντράου, που ήταν πολύ διαφορετική περίπτωση βέβαια από όλες αυτές, δεν είχε προχωρήσει. Ο Νινούα λοιπόν είναι εδώ από σήμερα, αν όλα πάνε καλά, αύριο ίσως να κάνει την πρώτη προπόνηση με την ομάδα και να μπει και αυτός σιγά σιγά στο κλίμα. Αλλά όπως έχουμε πει, αν ο ΣΒΑΠ στο μυαλό του Φερέιρα είναι βασικός για το παιχνίδι με την Μπεσίκτας, ή τέλος πάντων είναι στις βασικές επιλογές του, ο Νινούα ακόμα και να μπει, δύσκολα θα είναι σε φάση να υπολογίζεται άμεσα. Τώρα, αν το καταφέρει και είναι έτοιμος από πλευράς φυσικής κατάστασης, από πλευράς τακτικής, για να βοηθήσει άμεσα, ακόμα καλύτερα για τον Φερέιρα και για τον ΠΑΟΚ, να έχει μία ακόμα λύση στον άξονα. Γιατί, όπως έχουμε αναφέρει αρκετές φορές, είτε μας αρέσει είτε όχι, στον καθένα, ο καθένας έχει την άποψή του, επιλογές στο τέρμα υπάρχουν, επιλογές στην άμυνα υπάρχουν, επιλογές στα εξτρέμ υπάρχουν, ακόμα και στην επίθεση, όχι και τόσο, αλλά και εκεί υπάρχουν. Στον άξονα το θέμα, έτσι όπως τελείωσε η σεζόν και ξεκίνησε η επόμενη, και μέσα σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα, και εκεί έχει γίνει ήδη μία προσθήκη και αναμένεται να γίνει μία ακόμα. Και η μία προσθήκη που έχει γίνει αυτή του ΣΒΑΜ είναι ενός παίκτη που
ήρθε για να μπει άμεσα. Είναι ένας παίκτης ο οποίος ο ΠΑΟΚ περιμένει με το καλημέρα να τον βοηθήσει. Δεν είναι ένας παίκτης δηλαδή, ο οποίος ήρθε και θα περιμένει, θα τον δεις και είναι μικρός σε ηλικία, καλή ώρα όπως ο Νινούα, λέω για παράδειγμα. Και έχει και ένα δεύτερο όπως ο Γεωργιανός, ο οποίος περιμένουμε να τον δούμε, να μπαίνει με την ομάδα και να δούμε και τα στοιχεία τα οποία τον έφεραν στον ΠΑΟΚ. Μπορεί τα στοιχεία αυτά να χρειαστεί να περάσει καιρός για να τα δούμε. Γιατί μιλάμε για ένα παιδί το οποίο είναι 21 ετών, βγαίνει για πρώτη φορά από την πατρίδα του, ήταν σε μια ομάδα εκεί που είχε πρωταγωνιστικό ρόλο και για μένα αυτό παίζει ρόλο, έχει σημασία, ειδικά όταν μιλάμε για τέτοιες χώρες, τέτοια πρωταθλήματα που εντάξει, η νοοτροπία είναι λίγο διαφορετική. Ήταν ο Νινούα σε μια ομάδα τέτοια και μάλιστα έχει και ρόλο αρχηγού. Ήταν σημαντικό στα 21 του, τόσο από γεμάτη χρονιά. Γιατί γεμάτες χρονιές μπορείς και να βρεις. Το θέμα είναι το κομμάτι της νοοτροπίας και της προσαρμογής που είναι το πιο σημαντικό. Το ίδιο ισχύει για το ΣΒΑΜ στο αντίστοιχο επίπεδο, έτσι. Που και αυτός έρχεται ως αρχηγός και αυτός έχει το παίκτη που έχει βιώσει πίεση. Όχι βέβαια την πίεση που υπάρχει εδώ, που είναι πολύ διαφορετική σε σχέση με ομάδες κεντρικής Ευρώπης και δεν συμμαζεύεται. Αλλά τέλος πάντων ήταν και αυτό σε μια ομάδα πρωταγωνιστής και σε μια ομάδα που και αυτή πρωταγωνιστούσε. Έτσι, γι' αυτό λέω ότι έχει και αυτό τη σημασία του. Ο ΠΑΟΚ λοιπόν συνεχίζει την προετοιμασία του για το παιχνίδι με την Μπεσίκτα. Σήμερα μια προπόνηση, αρκετή δουλειά στην τακτική. Νομίζω ότι ο Φερέιρα τώρα σε αυτή τη φάση αυτό το οποίο τον ενδιαφέρει και τον απασχολεί περισσότερο και νομίζω είχε φανεί και στις δηλώσεις του μετά το τελευταίο φιλικό με τον Βόλο, είναι το κομμάτι της βελτίωσης στον επιθετικό τομέα και είναι απόλυτα φυσιολογικό. Χωρίς να σημαίνει στην άμυνα είναι όλα σούπερ. Απλά η άμυνα φαίνεται ότι και ρυθμό έχει βρει και αυτό το κομμάτι της τριάδας πίσω με τον Μιχαηλίδη, τον Βαρέλα και είτε τον Ίγκασον, είτε τον Μιχάη, είτε και τον Κρέσπο που σταδιακά θα τον δούμε να επιστρέφει, δείχνει να έχει βρει λίγο χημεία και την έχει βρει από το τέλος προηγούμενη σεζόν. Έτσι όπως εξελίχθηκε η κατάσταση. Το θέμα είναι από εδώ και πέρα το πώς θα καταφέρει ο Φερέιρα σε πρώτη φάση, και αναφέρομαι στο μάτς 25 Αυγούστου, να εμφανιστεί η ομάδα πιο έτοιμη, με πιο καθαρή σκέψη, με πιο καθαρό μυαλό στο κομμάτι της επίθεσης, στο κομμάτι της απόφασης. Που τη λέμε στον μπάσκετ πολλές φορές, αλλά ισχύει και στο ποδόσφαιρο. Της τελικής ενέργειας, για να το πω έτσι. Γιατί όντως ο ΠΑΟΚ εδώ και καιρό το έχει αυτό το ζήτημα. Να τον απασχολεί. Το έχει εδώ και καιρό, δεν είναι κάτι καινούριο, είναι κάτι που τον απασχολεί εδώ και καιρό, είναι κάτι που τον προβληματίζει εδώ και καιρό και προσπαθεί να το βρει. Και φαίνεται, όχι φαίνεται, και με τα ίδια πρόσωπα, έτσι. Δεν είναι ότι έχουν έρθει εκεί στο κομμάτι αυτό, ξέρω εγώ, 3-4 καινούργιοι παίκτες ή 2 παίκτες για περιμένεις να τους δεις να βάλουν τα στοιχεία τους. Ίσως ο ΣΒΑΜ να είναι σημαντικό σε αυτό, αλλά νομίζω θα χρειαστεί λίγο χρόνο για να το δείξει. Αυτό το πράγμα, τι μπορεί να βοηθήσει. Οπότε αυτό το κομμάτι είναι που τον απασχολεί σε αυτό το σημείο και περιμένει να δει προφανώς καλύτερη εικόνα στο μάτς με την Μπεσίκτας. Εγώ θα το ξαναπώ, θα το λέω μέχρι να δει αυτό το μάτς, ακόμα και όταν γίνει και όποιο είναι το αποτέλεσμα, ότι η φετινή διαδικασία των προγραμματικών είναι πολύ περίεργη, είναι λίγο ευχή και κατάρα αυτό το ένα μάτς, γιατί στο ένα μάτς, όπως έχω πει, τα λάθη δεν γυρνάνε πίσω και στο ένα μάτς επίσης αρκετές φορές ή μάλλον το σύνηθες είναι να παίζει ρόλο και το κομμάτι, να παίζει μεγαλύτερο ρόλο το κομμάτι της τύχης και της συγκυρίας. Και εγώ αυτή τη λογική έχω στο μυαλό μου για το μάτς με την Μπεσίκτας. Δεν θα μου κάνει τίποτα εντύπωση. Και επειδή μιλάμε για δύο ομάδες που είναι σε μια περίεργη κατάσταση και η Μπεσίκτας σε μια περίεργη κατάσταση και ο ΠΑΟΚ είναι σε μια κατάσταση που προέρχεται πολύ άμεσα από μια σεζόν που τελείωσε χωρίς καλό κλίμα, χωρίς ευχάριστη διάθεση. Το πώς θα βγουν αυτές οι ομάδες στο πρώτο μάτς σεζόν, το οποίο κρίνει πρόκριση στην επόμενη φάση του Champions League, για μένα είναι μεγάλο ερωτηματικό. Και όπως θα έχετε καταλάβει, εγώ βάζω και στο πάντα στην εξίσωση και τον αντίπαλο. Ειδικά σε αυτό το επίπεδο. Έτσι. Και είναι μεγάλο ερωτηματικό και η εικόνα της Μπεσίκτας, το τι θα δούμε σε αυτό το μάτσο όταν έρθει.
Μιλάμε για μια ομάδα που ξεκίνησε προετοιμασία Δευτέρα. Σήμερα έχουμε Πέμπτη. Είναι στη τρίτη μέρα προετοιμασία, στη τέταρτη. Είναι σε φάση που τώρα αρχίζει να καλύπτει τα κενά που προέκυψαν από το καλοκαίρι. Δηλαδή, ας πούμε, έχει πάρει ένα παίκτη στα αριστερά που τη έφυγε ο Ερκίνη που ήταν πολύ σημαντικό. Ήταν ο αντίστοιχο Γιαννούλη, να το πω έτσι. Στην Μπεσίκτας και μάλιστα από χρονιά που είχε 12 ασίστ, αν δεν κάνω λάθος, πήγε στη Φενέρμπαχτσε. Το κομμάτι της επίθεσης του δεν το έχει καλύψει ακόμα με την φυγή του Μπουράκ Γκιλμάζ, πολύ έμπειρο Τούρκο επιθετικό που έφυγε στη Γαλλία, αν θυμάμαι καλά, στη Λίλ. Επίσης, διάφοροι δανεικοί που ήταν στην ομάδα πέρσι και δανεικοί σημαντικοί, όπως ο Κέβιν Πρισμπόατεν για παράδειγμα, έχουν επιστρέψει στις ομάδες τους. Είναι γι' αυτό το θέμα με τον Λιάιτς που διαβάζαμε χθες. Αρχικά λόγω τραυματισμού, στην πορεία κάποιο δημοσιεύματο ότι δεν προπονήθηκε και ήταν απείρωτος. Γενικά είναι πολύ περίεργη η φάση της Μπεσίκτας. Και όλα αυτά δεν ξέρω αν σε ένα παιχνίδι, στα 90 λεπτά, μπορούν να παίξουν ρόλο, μπορεί να επηρεάσουν ή όχι. Μπορεί να παίζουν. Μπορεί και να παίξουν. Γι' αυτό λέω ότι αυτή η συνθήκη που διαμορφώνεται φέτος με τα προκριματικά στο ένα ματς. Βλέπετε και πάλι το πόσο ρόλο παίζουν. Θα χρησιμοποιήσω πάλι ένα χτίζο βραδό παράδειγμα. Το κάνω κάθε μέρα. Στο Αταλάντα Paris Saint-Germain. Το χθεσινό στο Champions League που είδαμε. Η Αταλάντα λοιπόν είχε την πρόκριση στα χέρια της, στα ημιτελικά, μέχρι το 90. Και στο 92 έχασε την πρόκριση. Μέσα σε 2 λεπτά. Σε 2 γκολ. Αν υπήρχε διπλό παιχνίδι, θα πήγαινε το μάτς στην Αταλάντα. Και θα πήγαινε μετά να κάνει ανατροπή. Γι' αυτό λέω λοιπόν ότι να κοιτάμε λίγο τι γίνεται, να κοιτάμε λίγο τι έχουν και οι άλλοι και να βάζουμε όλες τις παραμέτρους στο τσουβάλι για να περιμένουμε να μάθουμε και ότι περιμένουμε να δούμε. Εγώ δεν θα πω ότι εξαρτάται από τον ΠΑΟΚ το μάτς με την Μπεσίκτας, γιατί όπως είπα και πριν και οι δύο ομάδες είναι σε μια φάση περίεργη. Ακούγεται τις προηγούμενες ημέρες και το Στέλιο τον Αναστασιάδη και το Σταύρο τον Κόλκα που μας μετέφεραν και το κλίμα από την προετοιμασία. Έτσι και όλα όσα γίνονταν εκεί, βλέπετε ότι δεν έχει προκύψει πουθενά κάποιο ενθουσιασμό. Είδαμε και την εικόνα στα δύο φιλικά με τον Ατρόμητο και τον Βόλο. Και δεν το λέω ότι είναι κάτι σαν έκπληξη. Ίσα-ίσα είναι κάτι φυσιολογικό. Το θέμα είναι ότι από το διάστημα του φιλικού με τον Βόλο μέχρι το διάστημα, μέχρι το παιχνίδι με την Μπεσίκτας, αυτές τις 15 μέρες, σε αυτές τις 15 μέρες μάλλον, η ομάδα να εμφανιστεί σαφώς πιο βελτιωμένη στα στοιχεία τα οποία έχει θέμα. Και αν το κάνει αυτό, θα δούμε μετά πώς θα διεκδικήσει την πρόκριση. Όπως επίσης εγώ πιστεύω ότι με βάση τα δεδομένα, η Μπεσίκτας δεν είναι κακή κλήρωση. Και με βάση την κατάσταση που είναι, έτσι. Νομίζω ότι η Βικτόρια Πλιζέν, για παράδειγμα, είχε σίγουρα μια πιο σταθερή κατάσταση. Είναι σίγουρα μια ομάδα με μεγάλη εμπειρία από το Champions League. Και είναι επίσης μια ομάδα η οποία στο μυαλό των περισσότερων θα λέγανε, έλα μόρτα, πια Πλιζέν, εντάξει. Νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ πολλές φορές η πίεση των. Του φέρνει βάρος, αλλά ακόμα περισσότερες τον κρατάει και σε εγρήγορση. Θυμάστε πέρυσι τι έγινε με τον Άγιαξ, την εικόνα που είχε η ομάδα εκεί και την απογοήτευση που προέκυψε με τον αποκλεισμό και την εικόνα που είχε μετά με τη Σλόβαν Πρατισλάβας και τον αποκλεισμό εκεί. Η ίδια ομάδα η οποία έπαινε να της δώσει εκείνος ο αστείος διαιτητής 3 πέναλτι μέσα στο Άμστερνταμ για να αποκλειστεί από την ομάδα που έφτασε στα ημιτελικά του Champions League, ήταν κοντά στο τελικό, τον έχασε τελευταίο δευτερόλεπτο. Μετά από μια-δύο εβδομάδες με τη Σλόβαν Πρατισλάβας ήταν εντελώς αγνώριστη. Γι' αυτό λέω ότι τα στοιχεία και τα δεδομένα πριν από αυτό το παιχνίδι με την Μπεσίκτας είναι περίεργα και είναι πράγματα στα οποία δεν μπορείς να βασιστείς, για να το πω έτσι λίγο πιο απλά. Ούτε στον ΠΑΟΚ μπορείς να βασιστείς για το τι θα δεις σε αυτό το μάτσο που θα έρθει, ούτε η Μπεσίκτας είναι μια ομάδα που ξέρεις τι θα δεις. Περιμένεις να δεις κάτι όχι πολύ καλό με αυτά που βλέπεις. Με τις αλλαγές που έχουν γίνει στο ρόστερ της, με το όλο το κλίμα που υπάρχει γύρω-γύρω από αυτήν, με το γεγονός ότι ξεκίνησε από τη Μασία πολύ αργά, περιμένετε κάτι χειρότερο. Αλλά δεν μπορείς να είσαι σίγουρος γι' αυτό. Γι' αυτό λέω λοιπόν ότι αυτό το match που έρχεται και θα έχουμε την ευκαιρία να πούμε πολλά περισσότερα στην πορεία όσο πλησιάζει, είναι match που δεν μπορούμε να ξέρουμε ποια θα είναι η εικόνα. Δεν μπορούμε να ξέρουμε το τι ακριβώς θα δούμε και από τις δύο ομάδες. Μπορεί να είναι ένα μάτς το οποίο να μπει ο ΠΑΟΚ μέσα, να βγάζουν δύο φάσεις και να είναι 2-0 στο 15. Ιδανικό σενάριο. Μπορεί να κάνουν την Μπεσίκτας σε δύο φάσεις και να είναι 0-2 στο 15. Κάκιστο σενάριο.
για να πρέπει μετά να επιστρέψει και να πάρει την πρόκληση. Είναι εικόνες, είναι παραδείγματα για όσα παρακολουθούν έτσι τα μάτς και του Europa League, τα προημιτελικά και του Champions League που έχουν ξεκινήσει. Για να καταλαβαίνουμε το πόσο στικλωστή είναι μια πρόκριση όταν μιλάμε για ένα μάτς, για knockout στο ποδόσφαιρο. Έτσι. Λοιπόν, αυτά σαν μια πρώτη αναφορά. Φυσικά λίγο μετά τις 8 θα κάνουμε κουβέντα και με τον Στέργιο τον Αναστασιάδη για ό,τι έτσι υπάρχει. Υπάρχουν και άλλα διάφορα θεματάκια δεξιά και αριστερά. Υπάρχει φυσικά σήμερα, έχει υπαρθεί απόφαση για να γίνει τον μπαράζ της Ξάνθης με τον Απόλλωνα Σμύρνης. Μεγάλη επιτυχία. Ομάδες οι οποίες έχουν να παίξουν, δεν ξέρω και εγώ πόσο καιρό, ειδικά ο Απόλλωνας Σμύρνης, καλούνται τώρα να παίξουν τέλη Αυγούστου, να παίξουν την παραμονή ή την άνοδο, έτσι. Τέλος πάντων, μεγάλη επιτυχία, ξαναλέω. Έχει και άλλα πράγματα να πούμε για την Μπεσίκτας κυρίως, γιατί έχει διάφορες κινήσεις. Δηλαδή, σήμερα πάλι προέκυψε μια μεταγραφή που έκλεισε η τουρκική ομάδα. Οπότε έχουμε αρκετά, έχουμε και για μπάσκετ κάποια πραγματάκια. Διαδικαστικά, αλλά έχουν το ενδιαφέρον τους εν ώψη του ξεκινήματος της προετοιμασίας από Δευτέρα. Για να δούμε λίγο και εκεί το πώς αλλάζει η καθημερινότητα. Η καθημερινότητα έχει αλλάξει όλους μας πλέον λόγω της πανδημίας. Και φυσικά οι ομάδες δεν είναι απ' έξω από αυτήν. Ίσα-ίσα, οι ομάδες που έχουν και γκρουπ ανθρώπων έτσι σε μικρό χώρο και αυτές καλούνται να συμμορφωθούν σε όλες τις υγειονομικές, σε όλα τα υγειονομικά πρωτόκολλα και να λειτουργούν με βάση αυτά και να τα τηρούν απαρέγκλιτα. Μεγάλη υπόθεση. Λοιπόν, έχουμε να πούμε αρκετά και σήμερα. Θα πάμε τώρα στο πρώτο διάλειμμα και θα επιστρέψουμε σε λίγο. Stoiximan.gr είναι μαζί μας. Live καζίνο 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα. Ρουλέτα και blackjack για δυνατές συγκινήσεις και αμέτρητες στιγμές διασκέδασης. Όπου και αν είστε, έχετε μαζί σας και το καζίνο σας. Φυσικά το Seri Application έχει επιστρέψει. Κάθε μήνα κάντε τις προβλέψεις σας σε δεκάδες πρωταθλήματα και αθλήματα. Φτάνετε στο απόλυτο Seri και κερδίζετε 100.000 ευρώ. Εκτός όμως από τις 100.000 ευρώ, μπορείτε να διεκδικήσετε πολλά ακόμα έπαθλα με βάση το μεγαλύτερο σερί που έχετε κάνει σε κάθε μήνα. Το mobile application του σερί είναι διαθέσιμο σε iOS και Android για όλους και φυσικά ολοκληρωμένο προϊόν από το στοίχημα.gr, cash out, live streaming στα μεγάλα πρωταθλήματα, ταχύτερες συναλλαγές, άμεσο customer service κάθε μέρα, πλούσιο παιχνίδι σε στοίχημα και καζίνο. Φυσικά ισχύουν όροι και προϋποθέσεις στο στοίχημα.gr. Μαζί μας επίσης είναι και το ΚΔΑΠ Ευκαρπίας. Μιλάμε για κάτι καινούριο, μιλάμε για κάτι διαφορετικό. Απευθύνεται στους γονείς που θέλετε το κάτι παραπάνω για το παιδί σας. Χορός, μουσικοκινητική αγωγή, ενισχυτική διδασκαλία, ρομποτική, φιλαναγνωσία, εικαστικά. Πολλές ακόμη δραστηριότητες περιμένουν να χαρίσουν τα παιδιά σας αμέτρητες δημιουργικές στιγμές. 25 Μαρτίου 19 στην Ευκαρπία. 6972230121. Το τηλέφωνο και βέβαια μέσω mail www.dabefkarpias.gmail.com. Θα πάμε εμείς τώρα στο πρώτο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο για να πούμε περισσότερα. Τώρα όμως νομίζω τον έχουμε τον καλό φίλο και συνάδελφο. Έλα Στέργιο! Έλα φίλε, τι γίνεται ρε φίλε. Μπερδεύω τη γραμμές ρε φίλε, τι να κάνουμε. Τηλεφωνικό κέντρο. Τι έχουμε. Ψάχνω και καμιά συναυλία του Σουκού Χαλκιδική λίγο. Βλέπω, ψάχνω, ρωτάω, να πάμε στην καλύτερη. Χθες το βράδυ που ήμουν με κάτι φίλους, φυσικά κάναμε κουβέντα για τη συγκεκριμένη συναυλία, εντάξει. Αλλά λέγαμε εμείς που, εντάξει, δεν είμαστε ρε παιδί μου και οι... Αυτοί που δεν χάρουν τα live και τέτοια, φυσικά όχι το σαμπάνι όπως καταλαβαίνεις. Εντάξει. Ναι, εντάξει. Και λέγαμε ρε παιδί μου ότι μας λείπει, θα θέλαμε να πάμε αν ήταν κανονικά τα πράγματα. Ωραία. Τι να κάνουν τα παιδιά, ρε φίλε, αυτοί που ακούν σαμπάνι πήγανε. Μια χαρά. Μια χαρά. Κοίταξε, περιορέξεως γιατί βλέπω ότι. Ναι, 100%. Υπάρχει γιατί κινητοποιείται και ο καλλιτέχνης, ρε φίλε, καταλάβεις. Τι φταίει ο άνθρωπος. Αυτή είναι η δουλειά, τι να κάνουμε. Όχι, βλέπω μια απαξίωση του καλλιτέχνη. Ναι, συμφωνώ, συμφωνώ. Εντάξει, άμα σου αρέσει, ρε φίλε. Ακριβώς. Άλλος του αρέσει ή εφηθώδη. Σωστά. Και πάει και γουστάρει. Ναι. Άλλος γουστάρει με σαμπάνι. Άλλος το σαμπάνι. Ναι. Ναι. Άλλος ακούει καρά. Ναι. Και βγάζει σπηριά. Γιατί ακούει, ξέρω εγώ, τι να σου πω. Ακούει αργυρό, ας πούμε. Ναι. Εντάξει. Ναι. Ή ακούει φουρέιρα. Τι να κάνουμε, ρε φίλε. Σωστά. Καθένας. Τέλος πάντων. Προσοχή. Καλά είναι, φίλε, καλά είναι. Όσο είμαστε ανοιχτοί, καλά είναι. Είναι και αυτό μια άποψη. Ναι. Το όπως σκέφτομαι, ναι. Τώρα, αν γίνει τίποτα. Να μας κλείσουν όμως. Αν γίνει τίποτα άλλο από το Θεό. Για να βρούμε και ένα τάφο. Τι είναι αυτό, ρε φίλε.
Βρες το βάλτο ρε φίλε, βρούμε κανένα τάφο, δηλαδή. Κακός δεν κόμμα κάνει ποτάκι. Αυτό κακός. Θα έπρεπε να το έχουμε σαν ηχητικό. Δηλαδή όταν λέμε κάτι τέτοιο να πέφτει το ηχητικό. Έχει να βρούμε κανένα τάφο. Πώς έβαζε ο Θεός. Έχει δίκιο. Το ξαναλέω από ό,τι χιλιοστή φορά έχει δίκιο ο πρόεδρος. Απόλυτο. Εντάξει. Από την φράση αυτή έχουν περάσει κατά δύο χρόνια. Πλάκα, ξέρω εγώ, ενάμιση. Όντως έχεις δίκιο, φίλε. Δεν έχει συμβεί τίποτα. Ναι. Έχεις εσύ γνωστό έτσι στον κύκλο σου κανέναν συγγενή ο οποίος να έχει κάνει, να έχει προσβληθεί από τον ιό? Γιατί ας πούμε, εγώ στο πρώτο κύμα δεν είχα ακούσει για κανένα γνωστό μου, δεν είχα. Τώρα έχω αρκετά. Νομίζω θα μου έλεγες αν έχω κάποιον αρχαιολόγο. Έτσι, όχι ρε, όχι, όχι, όχι. Γιατί μιλούσαμε για τάφους και για έρευνες. Όχι, δεν έχω. Δεν έχω κάποιο περιβάλλον. Πάλι καλά. Ναι. Πάλι καλά. Περαστικά να είναι για όλους, ξέρω εγώ τι να πω. Ναι, όντως. Η κατάσταση αρχίζει και γίνεται πολύ κουραστική. Ναι. Και αρχίζει και καταλαβαίνω τον κόσμο που αντιδρούν στο βομβαρδισμό κάθε μέρα. 150 κρούσματα, 2,32 και 31 συνολωμένοι και πέσανε στα 2,10 και ανέβηκαν στα 2,60. Έχει αρχίσει και γίνεται κουραστικό εδώ και πολύ καιρό και τώρα. Ναι. Ναι. Και δεν ξέρω πότε θα σταματήσει. Τέλος πάντων, ας το κλείσουμε γιατί αρκετά έχουμε ασχοληθεί. Και μπορεί να έρθει η ώρα που θα μιλάμε μόνο για αυτόν, Νίκο. Να μιλάμε. Εντάξει, οπότε ας πάμε στα άλλα. Ελπίζω να μην έρθει. Όλοι αυτό ελπίζουμε. Εντάξει. Ελπίζω να μην έρθει. Γιατί το κάναμε για 1,5 μήνα εκεί, Μάρτιο-Απρίλιο. Δεν ήταν ωραίο. Ναι. Δεν ήταν ωραίο. Όχι, δεν ήταν, όχι. Ναι. Δεν ήταν. Πάμε στα δικά μας. Ναι, βεβαίως. Από πού να ξεκινήσουμε, Στέργιο? Και από πού να τελειώσουμε. Χθες μου λέει ένας φίλος, όχι σε αυτήν την παρέα, ένας άλλος στο τηλέφωνο, μου λέει ρε εσύ τώρα, τι μου φαίνει Γεωργιανός είναι αυτός. Ούτε κάτι σε Σβίλη, ούτε σε Άντζε, ούτε Νικάντζε, ούτε Νικισβίλη, τίποτα. Και τα μούτρα αυτά που τα είδα σήμερα, αν εξαιρέσει τη μύτη, όντως δεν είναι προς τα εκεί. Εντάξει, η μύτη ναι. Είναι, ναι, η μύτη δεν μπορώ να πω, έχει τηρεί της παραδόσης και της περιοχής. Κοίταξε, ουσία είναι τώρα, δεν μπήκα σε τέτοια ανάλυση, να σου πω την αλήθεια. Δεν ασχολείται και πολύ με τέτοιου είδους ανάλυση. Εντάξει, το παλικάρι δεν ανακοινώθηκε ακόμα, αλλά είναι γνωστό ότι η διαδικασία. Όχι, δεν ανακοινώθηκε. Η διαδικασία στο σήμερα το βράδυ. Ναι, έχει λίγο... ή βλέπω αύριο, και εγώ για αύριο το μεσημέρι, απόγευμα ναι, ναι. Το βλέπω. Και εγώ για αύριο το κόβω, Στέργιο. Εντάξει, μέχρι γιατί να πρέπει να ετοιμαστεί και το βίντεο βέβαια. Παράλληλα. Βέβαια. Μπορεί να το πάνε στο ψέξ σου. Σε Καλκιδική να μην το πάνε. Είμαστε και 13 Αυγούστου, φίλε. Μπορεί και κάποιο να λείπει. Τι να κάνουμε, δηλαδή. Να έχει άδεια. Στη Καλκιδική να μην το πάνε. Ναι. Ναι, ας γίνει στο Μακεδονία Παλάς, ας γίνει στην Παραλιακή, ας γίνει ξέρω εγώ στο Σέξου, ναι. Στην άλλο πόλη κάπου. Ναι. Στην Καλκιδική να μην τραβήξουν το παιδί. Νομίζω ότι μόλις είναι έτοιμο και το βίντεο και ρυθμιστούν όλα τα διαδικαστικά. Σήμερα το βράδυ ξέρω θα μου προκαλέσει έκπληξη λογικά αύριο το πρωί, μεσημέρι, απόγευμα μέχρι εκεί. Ναι. Δηλαδή μέχρι τις 2-3 θα γίνει. Για αυτόν τι δεν έχει γίνει γνωστό. Καλά, πέρα από το διάστημα του συμβολέου του, γιατί εδώ τώρα είναι λίγο διαφορετική περίπτωση από τις άλλες. Έτσι, 21 ετών, δηλαδή δεν νομίζω να πάμε σε διαιτές συμβόλαιο, ξέρω εγώ. Μα λίγο πιο μεγάλο. Χρονικά. Όχι. Είναι λίγο και ένα ζήτημα και το τι ακριβώς είναι με το καθεστώς, γιατί βλέποντας εκείνο το βράδυ που έσκασε το θέμα, το συμβόλαιο ότι θεωρητικά έχει ισχύει μέχρι το Δεκέμβριο στην Δυναμό Τεχνητής. Είναι από εκεί τα συμβόλαια. Που λήγουν στη 31 Δεκάτου, όχι 30 Ιουνίου. Γι' αυτό το λέω ότι δεν έχει ενδιαφέρον. Καλά. Μικρό βέβαια, αλλά κουβέντα να γίνει. Η λογική λέει ότι δεν έδωσε ο ΠΑΟΚ να κάρω λεφτά. Ναι, ακόμα και για να μην είναι ελεύθερο. Και νομίζω ότι ναι. Μάλλον ελεύθερο θα έχει έρθει. Δεν νομίζω να έχει δώσει κάποιο αντίτιμο. Ακόμα και να έχει δώσει μικρό φαντάζομαι. Ούτε ο ίδιος είναι στην κατηγορία των συμβολέων που έχουμε κάνει πολύ λόγο για 700.000, 800 και 1 εκατομμύριο. Εντάξει. Νομίζω ότι είναι μια μεταγραφή πολύ έτσι χαμηλού ρίσκου. Ναι. Εντάξει. Και θα περιμένουμε να δούμε αν μπορεί να βοηθήσει άμεσα. Αν πάρει κάτι, παίρνει πολλά. Αν χάσει κάτι, οκ, okay, δεν έγινε και τίποτα. Κοίταξε, νομίζω μαζί το λέγαμε και προχθές. ο Πάουκ για το Μιχόγκεβιτς έδωσε 300.000, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Εντάξει, ούτε ο Μιχόγκεβιτς πήρε κάποια συμβόλαια, άρα ας πούμε 1 εκατομμύριο το χρόνο. Άρα δεν βγαίνει η επένδυση. Ναι. Δυστυχώς μπορεί. Αν δεν υπήρχε ο κορονοϊός, Νίκο, να είχαμε ένα μικρό κίνδυνο για τον ΠΑΟΚ. Όντως. Ναι. Γιατί φάνηκε να ενδιαφέρθηκαν ορισμένες ομάδες. Εντάξει, εγώ πάντα διατηρούσα επιφύλαξη αν ήταν η Βέρντερ Βρέμης, πόσο μάλλον η Σπαρτάκ Μόσχας. Τέλος πάντων, φάνηκε κάτι να κινείται και ενδεχομένως η ΑΟΕ να έδινε το αντίτιμο 800.000 ρήτρα για να πουλήσει, ξέρω εγώ, λίγο περισσότερο το Μιχόγκεβιτς, να έχει και αυτή ένα κέρδος. Αλλά έρθει ο κορονοϊός και είναι αυτό που λέγαμε
πολλούς μήνες πριν, ότι αν έχει η Χι Βέρντερ ένα πιτσιρικά στόπερ στη β' ομάδα, δεν θα δώσει για τον Μιχόγεβιτς 800.000 και ένα εκατομμύριο, θα ανεβάσει τον πιτσιρικά, θα βγάλει τη χρονιά και θα δει του χρόνου τι μπορεί να κάνει καλύτερο. Ναι. Εντάξει. Και κάπως έτσι έμεινε μανάτι ο Μιχόγεβιτς και το δικό του συμβόλαιο του λέει τον Δεκέμβριο. Δεν νομίζω ο ΠΑΟΚ να έχει κάποιο κέρδος από αυτόν. Mm-hmm. Δηλαδή φαντάζομαι ότι αν έρθει μια ομάδα και το ζητήσει ως ελεύθερο, δηλαδή να καλύψει κατευθείαν το συμβόλαιό του και να φύγει από τώρα, ο ΠΑΟΚ προκειμένου ξέρω εγώ να δώσει το συμβόλαιό του για αυτούς τους μήνες 150.000, 200, δεν ξέρω πώς μπορεί να είναι, θα τον δώσει στην αρχή της Παναγίας και θα γλιτώσει και 200.000 ή 250 πόσο είναι το συμβόλαιό του. Mm-hmm. Μπορεί να λέω και πολλά. Mm-hmm. Τα έχουν αυτά οι επενδύσεις. Ας περιμένουμε τον Γεωργιανό, τον Νίκα Νινούα, να το δούμε στο γήπεδο. Ναι. Θα είναι πολύ μεγάλη έκπληξη αν μπορεί να βοηθήσει άμεσα. Ναι, ναι. Εντάξει, όχι με την Μπεσίκτας φαντάζομαι. Δεν, δηλαδή, θα πρόκειται για κάτι είναι, το πολύ μακάρι, το... Μακάρι, φίλε, να μπορεί και να μπει άμεσα, έτσι. Φυσικά, απλά... Κοίταξε, από πλευράς ετοιμότητας είναι ok, γιατί προέρχεται από δράση. Έπαιξε και δύο μάτς με την δυναμό της Φλίδας. Mm-hmm. Αλλά θα πρόκειται για κάτι πολύ εξαιρετικό. Όχι το να μπει να παίξει. Το να μπει να παίξει και να κάνει κάτι, γιατί μπορεί να το βάλει Φερέιρα και αύριο, εντάξει. Ναι. Σκοπός είναι να προσφέρει 2-3 πράγματα στο μάζι με την Μπεσίκτας, για παράδειγμα. Mm-hmm. Εγώ το βλέπω λίγο δύσκολο. Mm-hmm. Μακάρι ο Γεωργιανός να μην αποδεχτεί μόνο επένδυση, να αποδεχτεί και άμεση λύση. Ναι. Θα το δούμε. Εντάξει. Νομίζω ότι δεν θέλει και πολύ ανάλυση η μεταγραφή αυτή. Εντάξει. Καλά, και πάω κάτι... δεν νομίζω ότι μπορούμε να αναλύσουμε και πάρα πολλά για το συγκεκριμένο το παιδί, γιατί. Δεν ξέρω τώρα εμείς τι εικόνα να έχουμε από τη Γεωργία, ας πούμε, για να είμαστε. Τώρα εντάξει, το Γεωργιανό πρωτάθλημα τώρα εντάξει. Δηλαδή, καταδικάζουμε ήδη το ελληνικό σε σχέση με άλλα προηγμένα, αλλά τώρα εντάξει, μην τρελαθούμε κιόλας. Ναι. Δεν έχει καμία σχέση το ελληνικό με το πρωτάθλημα της Γεωργίας. Ναι. Ούτε από πλευράς πίεσης, που φαντάζομαι εντάξει είναι μεγάλο κλαμπ για τη Γεωργία Δυναμό, δεν θα είναι και καφενείο εντελώς. Δηλαδή, χάρη κερδίσει ο παδί, θα σε χειροκροτάνε. Αλλά η πίεση που υπάρχει στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Γεωργία, εντάξει. Εντάξει, οπότε θα δούμε και τον Γεωργιανό, mm-hmm. τον Ινούα. Καλή επιτυχία, καιρός να είναι. Περισσότερα στο γήπεδο. Ναι. Απλά περιμένουμε το τυπικό σκέλος της μεταγραφής του. Είναι σε μια περιοχή που σαφώς και έχει εικόνα η οικογένεια Σαββίδη, που νομίζω έπαιξε σημαντικό ρόλο στο να ολοκληρωθεί αυτή η μεταγραφή. Mm-hmm. Και πάμε παρακάτω. Ναι, ναι. Αναφέρθηκε εγώ στο ξεκίνημα εν ώψη του αγώνα με την Πεσίκτας που μπορεί να έχουμε ακόμα μέρες μπροστά μας, αλλά οκ, okay, δεν είναι και κανένας μήνας. Δεν παίζουμε και μεθαύριο, αλλά έχεις ακόμα κάποιες μέρες. Βλέπω ότι η Πεσίκτας έχει κινητικότητα πάντως. Κοίταξε, έχει, αλλά αυτοί που παίρνει μέχρι στιγμής δεν είναι παίκτες που είχαμε συνηθίσει να παίρνουν η Πεσίκτας, η Φενέρ και η Καλατασάρα τα προηγούμενα χρόνια. Ναι. Mm-hmm. Δηλαδή, δεν ξέρω τώρα που μιλάμε, αν έχει ανακοινωθεί ή θα γίνει σε λίγη ώρα η μεταγραφή του Βραζιλιάνου Ουέλιτον, mm-hmm. 31 χρονών, αγωνίστηκε πέρσι στην Αλάνιασπορ, mm-hmm. συμπαίκτης του Τζαμπέλα, stopper. 27 μάτς, στόπερ, 31 χρονών, mm-hmm. συμφώνησε με συμβόλαιο 3 ετών, δεν είχε ακόμα προκύψει το ποσό που θα πάρει η Αλάνιασπορ, αλλά όπως είναι το κλίμα στην Τουρκία και ειδικά στην κατάσταση στην Μπεσίκτας, δεν νομίζω να έδωσε 2-3 εκατομμύρια στην Αλάνιασπορ. Δύσκολα. Νομίζω ότι μπορεί να είναι και το νούμερο εξαψήφιο. Ναι. 700.000, 800. Mm-hmm. Αλλά εντάξει, είναι ένας Βραζιλιάνος, ok, που το λες και τίμιο, από τα λίγα που είδα και την πορεία του στην Αλάνιασπορ, τη φετινή. Αλλά ξαναλέω, και οι φίλοι της Μπεσίκτας και εμείς είχαμε συνηθίσει άλλες μεταγραφές. Mm-hmm. Και ακριβές και παιχτών που δεν χρειαζόταν και πολύ να μπει στο διαδίκτυο για να δεις περί τίνος πρόκειται. Τώρα αν κάποιος ήξερε τον Ουέλιτον και πριν διαβάσει το θέμα στο ΠΑΟ 24 ή αλλού, οκ. Okay. Εντάξει. Αλλά έτσι κινείται η Μπεσίκτας και νομίζω έτσι θα κινηθεί, δηλαδή θα πάει σε γνωστές λύσεις εκεί από την Τουρκία οι περισσότερες ή ελεύθερο. Θέλει όμως και το Μεντσά που ήταν περίπτωση που ο ΠΑΟ ασχολήθηκε. Ναι, εντάξει, το θέλει. Η ουσία, Νίκο, είναι ότι ό,τι και να πάρει η Μπεσίκτας, αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι στο μάτς με τον πάγκο δεν θα είναι έτοιμη. Το μάγο του Όζ να έχει στον πάγκο δεν γίνεται να είναι έτοιμη μια ομάδα που θα έχει 8 αποχωρήσεις, 9 και άλλες τόσες αφήξεις. Εντάξει, ούτε ο Κόπερφιλντ μπορεί να κάνει ομάδα σε 10 μέρες. Ναι. Μπορεί ο Έλικτον και οι υπόλοιποι και ο Μενσά και, να αποδειχθούν πάρα πολύ καλοί παίκτες και να κάνει
μια πολύ καλή χημεία ο προπονητής Μπεσίκτας και να πάρει Μπεσίκτας στο πρωτάθλημα. Αυτή είναι άλλη ιστορία. Γιατί ασφαλώς και δεν παίρνει Μπεσίκτας από το 8ο ράφι. Δηλαδή παίκτης για να γεμίσει το ρόστερ, εντάξει, αλλά σε 15 μέρες δεν προλαβαίνει. Είναι δεδομένο αυτό το πράγμα. Δεν είναι προσδοκία ή ελπίδα δική μας. Δεν προλαβαίνει να φτιάξει ομάδα, τελεία. Αλλά αυτό δεν σημαίνει, ξαναλέω, ότι ο ΠΑΟΚ έχει την πρόκληση στο τσεπάκι του. Αν ο ΠΑΟΚ δεν έχει ένταση, δεν έχει αποτελεσματικότητα, δεν έχει σοβαρότητα, όλα αυτά που χρειάζονται για να περάσεις στο Champions League, θα βρεθεί προεκπλήξεως. Και τα τρία και δεν θα φτάνει. Μην τρελαθούμε κιόλας. Δεν θα έρθει ούτε για καφενείο, ούτε για τουρισμό Μπεσίκτας. Φυσικά. Αυτό δεν είναι και το κομμάτι που έχει αρχίσει να δουλεύει περισσότερο τώρα Φερέιρα αυτές τις ημέρες. Προφανώς, από ό,τι είδα και σήμερα για το report της προπόνησης, εκεί τακτική, διπλό, δουλειά τέλος πάντων στο κομμάτι της επίθεσης που είναι και το. Εκεί που υπάρχει το μεγαλύτερο πρόβλημα. Ναι. Η Αχίλλειος πέρα αυτή είναι. Πρέπει να βρεθούν οι αυτοματισμοί. Πρέπει να βρεθούν να βρεθούν οι παίκτες που θα δώσουν το κάτι παραπάνω 25 Αυγούστου. Εντάξει, και ξαναγυρνάμε στην Μπεσίκτας. Δηλαδή τώρα ο ΠΑΟΚ με Ελκαντουρί και ΣΒΑΜ δεν το λες και ένα δίδυμο που είναι ικανό να σαρώσει στην Ευρώπη και να οδηγήσει τον ΠΑΟΚ στο τελικό, το Champions League, ας πούμε. Εντάξει. Είναι ένα ζευγάρι πολύ ισορροπημένο. Εγώ νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ ποντάρει και θα ποντάρει πολλά στην ομοιογένεια που έχει. Γιατί είναι Στέριο, η ίδια ομάδα με την περσινή ή το ΣΒΑΜ. Σήμερα που μιλάμε, θα μπορούσε να βγάλει ενδεκάδα για την Μπεσίκτας. Εγώ έχω πολλά ερωτήματα. Νομίζω πως ναι. Νομίζω πως ναι. Σε μεγάλο βαθμό. Δηλαδή θα να πέσω μέσα, στους 10 από τους 11. Ναι, για πες. Πασχαλάκης, Βαρέλα, Μιχαηλίδης, Κρέσπο. Νομίζω ότι ο Κρέσπο θα καλύψει το έδαφος σε αυτές τις 12 μέρες. Όχι Ίγκασον, δηλαδή, σε πρώτη φάση. Όχι, όχι. Μάλιστα. Okay. Νομίζω πω ότι μπορεί να παίξει ο Μιχάη και όχι ο Ίγκασον. Έτσι νομίζω, ναι. Από ό,τι δεν έχει την προετοιμασία. Αλλά θεωρώ, η δική μου η αίσθηση είναι ότι ο Κρέσπο θα προλάβει. Ο Γιαννούλης στα αριστερά σίγουρα. Θα σου έλεγα Ροντρίγκο, αν ήταν ok ο Βραζιλιάνος, όλα θα δούμε Μάτος. Ναι. Και νομίζω, το λέγαμε και μαζί την Τρίτη, ότι η εικόνα του Μάτος στο φιλικό με το Βόλο, εμένα μου δείχνει ότι καταλαβαίνει ο Μάτος ότι δεν τη βγάζει καθαρή. Αν δεν ανεβάσει στροφές. Και νομίζω ή θέλω να νομίζω και να ελπίζω ότι πληγώθηκε λίγο ο εγωισμός του όταν βλέπει να δοκιμάζει το Λιμνιό στον Παλογιάννη, σε λίγο θα δοκιμαστεί και ο Ελκαντουρί στα δεξιά. Νομίζω ότι ο Μάτος θα είναι στα δεξιά. Εντάξει, από τη στιγμή που ο Ροντρίγκο δεν φαίνεται να προλαβαίνει, δηλαδή και σήμερα ατομικό και αύριο λογικά και τις επόμενες μέρες δεν θα προλάβει ο Ροντρίγκο. Που μεταξύ των δύο, αν είναι και οι δύο καλά, εγώ προτιμώ το Μάτος. Δεν το συζητάω. Μαζί σου. Εντάξει. Αλλά το Μάτος που συνηθίσαμε τα προηγούμενα χρόνια. Με την ενέργεια που έχει στην επίθεση, με τις κεφαλιές στις σημαίνες φάσεις, με την ταχύτητα που έχει στις επεμβάσεις. Εντάξει. Τώρα ο Ελκαντουρί και ο ΣΒΑΒ θα είναι δύο χαφ σίγουρα. Δεν το συζητάω. Αν όλα εξελιχθούν ομαλά, όπως σήμερα που μιλάμε, εντάξει. Αν το μάτι ήταν αύριο, μιλάω εγώ. Και από εκεί και πέρα νομίζω ότι ο Ακπομ, ο Πέλκας και ο Μπίσεσβαρ θα είναι η τριάδα μπροστά. Ο Πέλκας, Μπίσεσβαρ, μάλιστα. Έτσι το βλέπω το έργο. Νομίζω ότι από αυτούς τους 11 που είπα, οι 10 θα είναι στην 11. Τώρα μπορεί να είναι ο Ζιντέρ και του Ακπομ. Εγώ, ας πούμε, είχα ένα ερωτηματικό για τον τρίτο της τριάδας στην άμυνα, στη λογική ότι είναι Μιχαηλίδης, Βαρέλα, οι δύο. Έχω ερωτηματικό για τους δύο στον άξονα, μήπως και γίνει καμιά αλλαγή. Δύσκολο, Νίκο, δύσκολο. Δύσκολα, οκ, okay, λέει και εσύ. Στα δεξιά δηλαδή, και εγώ είχα την απορία, τι θα γίνει αν ο Ροντρίγκο επιστρέψει. Και ερωτηματικό ναι. Και για μπροστά για όλους. Ναι. Κοίταξε, ο Πέλκας είναι σούπερ απαραίτητος. Και αν είναι καιρός θα είναι, από αυτόν θα ξεκινήσει η ενδεκάδα. Αυτό που είδαμε στην Πορταριά σε 2-3 προπονήσεις και στο φιλικό με το Βόλο, όσο και αν είναι λίγο ξύμωρο να βγάζουμε και πολλά συμπεράσματα, είναι ότι ο Πέλκας είναι απαραίτητος. Με αυτόν τον Μπίσεσβαρ, ο Πέλκας είναι πολυτέλεια. Ναι. Δεν μπορώ εγώ να περιμένω τίποτα από τον Μπίσε.
Mm-hmm. Μακάρι το ξεκίνημά του να είναι ίδιο με το περσινό, με τον Άγιαξ. Αλλά δεν, έχουμε μείνει στην προσδοκία εδώ και 12 μήνες. Εντάξει, δεν έχει καμία λογική αυτό. Mm-hmm. Για μένα, αν με ρωτάς, θα έβαζα το κούτσικα μπροστά. Mm-hmm. Όχι γιατί πρέπει κανείς να ποντάρει στο άστρο του, που μπορεί και να έχει, εντάξει. Ναι. Mm-hmm. Αλλά γιατί στην προετοιμασία έδειξε σε καλύτερη κατάσταση από τους άλλους δύο. Θα μου πεις, άλλο να κάνεις προπονήσεις στην Πορταριά παρουσία 10 δημοσιογράφων και 20 φιλάθλων και άλλο να παίζεις στο Παθεσσαλικό με το Βόλο και άλλο να παίζεις Μπεσίκτα Champions League. Ναι. Αλλά νομίζω ότι ο μικρός έχει και το σθένος και την ψυχοσύνθεση να ανταπεξέλθει. Έτσι νομίζω εγώ, εντάξει. Mm-hmm. Δεν μου αρέσει καθόλου η εικόνα ούτε του Σβιντέρσκι ούτε του Άκπομ. Όχι στα φιλικά κυρίως, αλλά και στις προπονήσεις. Σε συνέχεια της εμένα από τα φιλικά πιο πολύ με έχει προβληματίσει η εικόνα του Σβιντέρσκι από τους δύο. Κυρίως του Σβιντέρσκι δηλαδή. Από τα φιλικά, έτσι. Ναι, μπορεί να μην έχει και άδικο, αλλά και τους δύο τους βάζω στην ίδια αφετηρία, Νίκο. Ναι. Ναι. Μπορεί να πει κάποιος ότι ναι, ρε φίλε, δεν φτάνει μπάλα σε αυτούς. Που είναι και η αλήθεια, εντάξει. Mm-hmm. Αλλά και στις προπονήσεις τους έλεπες δεν πετούσανε. Δεν πετούσανε. Ναι. Λάθη, αστοχία στην τελική προσπάθεια, ειδικά ο Άκπομ, σε βαθμό που λες κάτι δεν πάει καλά. Γιατί ο Σβιντέρσκι την έβρισκε στις ασκήσεις. Αυτή είναι η αλήθεια. Αλλά σε γενικές γραμμές δεν νομίζω να είναι ευχαριστημένοι ούτε οι ποδοσφαιριστές, οι δυο τους. Mm-hmm. Τέλος πάντων, δεν είναι και εύκολο πράγμα να βάλεις έναν 16χρονο σε match Champions League. Καλά, ναι. Σου θυμίζω την ιστορία, πρέπει να βρω και τον παίκτη να μην λέω μόνο την ιστορία. Στην Αργεντινή που τραυματίστηκε πριν από ένα Boca River ο βασικός αριστερός μπακ και ανάμεσα στη σκέψη του προπονητή να αλλάξει τον δεξιό μπακ, να τον πάει στα αριστερά και να κάνει όλη την άμυνα να την αλλάξει και στη σκέψη να πάει τον 17χρονο τότε που μετά έχει μεγάλη πορεία. Εντάξει, το ρώτησε, να το πω ευγενικά, αν έχει το σθένος να παίξει σε ένα Boca River και την απάντησε ο ποδοσφαιριστής, εσύ έχεις το σθένος να με βάλεις μέσα. Ναι. Εντάξει, να φοράει και δεν μου προπονητή, αλλά δεν είναι και εύκολη απόφαση, για να μην τα λέμε και έτσι απλά εμείς, βαλτοκούτσια. Δεν είναι εύκολη απόφαση, εντάξει. Ναι. Δεν είναι εύκολη. Τέλος πάντων, κάπως έτσι θα παίξει ο Πάοκ, δηλαδή και θα έχει εναλλακτικές λύσεις τον Εσίτη, στην άμυνα θα είναι ok, μέσα στην εξίσωση μπαίνει και σίγουρα και ο Λιμιός. Εντάξει, θα έχει λύσεις ο Πάοκ. Mm-hmm. Νομίζω ότι ο Ροντρίγκο οριακά θα προλάβει αν προλάβει. Με το Στόχ και τον άλλον δεν ξέρω τι γίνεται. Δεν τους βλέπω να προλαβαίνουν. Ναι. Εντάξει, πρέπει να κάνουν ξανά τεστ. Πρέπει να βγουν 2-4 αρνητικά στη σειρά για όπως επιτάσσει το πρωτόκολλο για να μπουν πάλι στις προπονήσεις. Αν γίνει αυτό, τι να σου πω, την Δευτέρα που μας έρχεται με 5 προπονήσεις και 6 μπορεί ο Στόχ ή ο άλλος να μπουν και να παίξουν. Είναι και άλλο το χρονικό. Και είναι και άλλο το χρονικό διάστημα που βρέθηκε θετική. Καλά, θυμάμαι. Νομίζω ότι το έχουν κανένα δύο μέρες πιο πριν που βρέθηκε θετικός. Ναι, ο Στόχ, ναι. Εντάξει. Και δεν νομίζω να προλάβουν ούτε αυτοί. Όπως φυσικά και ο Αγκούστο και ο Μίση, εντάξει, για το τυπικό τους αναφέρω. Mm-hmm. Να δούμε τώρα τι θα μπορέσει να διορθώσει ο Φερέιρα σε επόμενες μέρες. Mm-hmm. Η δουλειά πρέπει να γίνει στις προπονήσεις, γιατί και το φιλικό με την ΚΑΠΑ 19 που μάλλον θα γίνει αύριο δεν προσφέρεται να πει για πρόβες, ενδεκάδες κτλ. Ίσως θα έπρεπε να χωριστούν οι παίκτες σε δύο ομάδες να παίξουν μεταξύ τους. Νομίζω μπορεί να έχει και περισσότερο ωφέλιο ο ΠΑΟΚ. Στοιχτή τη βλέπω την πρώτη ομάδα με την ΚΑΠΑ 19, να ξέρεις. Όχι, εντάξει. Όχι. Εκτός αν ενισχυθεί η πρώτη η ΚΑΠΑ 19 από παίκτες που μέχρι πρώτη μας φορούσαν τη φανέλα της. Α, okay. Δηλαδή πάρουν, ας πούμε, πάρουν τον Κούτσια, πάρουν και τον Μιχαηλίδη, πάρουν Σαούση, Μπαλογιάννη, Τσιγκάρα. Ναι. Έτσι ναι. Αλλά χωρίς αυτούς, εντάξει, οκ. Okay. Μην ξεχνάς ότι και η ΚΑΠΑ 19 προετοιμασία κάνει και ακόμα δεν έχουν προλάβει να δεθούν οι παίκτες, γιατί δεν είναι εύκολο έργο κάθε χρόνο να χάνεις όλη την ομάδα και να σου έρχεται άλλη μια ομάδα και να σου ξαναφτιάξεις ομάδα. Ναι, ναι. Είναι λίγο δύσκολο το έργο και του Γκαρσία και γενικότερα των προπονητών των Ακαδημιών. Άσε που και μέσα στη χρονιά έχουμε πανέλα από την ΚΑΠΑ 17 σε 19, από 17 σε 15. Εντάξει, καλό είναι αυτό, αλλά δεν νομίζω η ΚΑΠΑ 19 να είναι εύκολη και να προβάλλει και μεγάλη αντίσταση στην πρώτη ομάδα.
Γι' αυτό λέω ίσως θα ήταν προτιμότερο να γίνει ένα, όχι οικογενειακό δίδυμα στη Μεσημβρία, σε κανονικό γήπεδο με διαιτητές, δηλαδή να καταλάβουν και οι παίκτες λίγο ποιο συνθήκες αγώνα. Και ποιο γίνονται διπλά γίνονται, εντάξει. Τέλος πάντων, είναι πολύ μυστήρια η περίοδος γενικότερα. Το σημαντικό, το ξαναλέω γιατί πάντα αυτό είναι πολύ σημαντικό, είναι να μην έχει ο ΠΑΟΚ τραυματισμούς. Ναι. Εντάξει. Σωστά. Και να προετοιμαστεί και ψυχικά και σωματικά για ένα πολύ δύσκολο και απαιτητικό παιχνίδι. Που δεν μπορείς να πάρεις αψήφιση την Μπεσίκτας ούτε για μισό λεπτό. Εντάξει, τώρα είναι 2-0 στο 95, ας χαλαρώσουμε και λίγο. Αλλά μέχρι να γίνει αυτό, εάν γίνει, δεν μπορείς να πεις στην Μπεσίκτας, έλα μωρέ, εντάξει, είμαστε το φαβορή και εύκολα δύσκολα θα αποκριθούμε. Όσες απώλειες και να έχει η Μπεσίκτας, ας δει κάποιος το ρόστερ για να καταλάβει περί τίνος πρόκειται. Το Αταλάντα πάρει το είδες, φίλε. Έχεις καθολικό, ναι. Μη μου το θυμίζεις, γιατί εντάξει, πραγματικά με πληγώνει αυτό το παιχνίδι. Δεν μου κάλασε ένα πίστατη φτερή στο στοίχημα, ναι, που κρατούσε από την πρώτη μέρα της ομάδας στο Πήλιο. Δηλαδή πραγματικά τέτοιο ράνος που δεν είχα ποτέ. Είχε vibe, φίλε, το φουνό το κεντάβρον τώρα, άσε τώρα όλα τα άλλα. Υπήρχε vibe, θέλει. Τι να σου πω, δηλαδή ό,τι παίζαμε έβγαινε. Ναι. Ας που δεν είχε και πολλές εκπλήξεις τώρα στο Champions League, στο Europa League. Ναι. Εντάξει, αλλά μας χάλασε το σερί Αταλάντα, την πιστέψαμε και για νίκη και για πρόκριση. Απλώς ξεχάστηκα στο 90 και δεν είδα το κουμπάκι cash out. Ξεχάστηκα, δηλαδή, το ομολογώ, έκανα βλακή εγώ ίδιος. Αλλά εντάξει, μία παρή δεν μπορείς να την αφήσεις ούτε στο 94, εντάξει. Δεν κατάλαβα της Αταλάντα τι έγινε. Okay. Μάλιστα. Ωραία. Κρίμα για την Αταλάντα, γιατί εντάξει, είχε να δώσει. Αλλά νομίζω ότι αν συνεχίσουν έτσι, ίσως και τα επόμενα χρόνια είναι ακόμα πιο δυνατή. Υπάρχει στο ΠΑΟΚ 4 ένα πολύ καλό θέμα, Νίκο. Αν πάρει το 32 ο Γεωργιανός, ποιοι το φόρεσαν. Πάντα μου αρέσει να το ψάχνω, γιατί βρίσκεις και θυμάσαι παίκτες που τους έχεις ξεχάσει. Ποιος, και εγώ θυμάμαι 32, ποιος ήτανε. Γιώργος Θαμνίδης 97-98. Ναι. Εντάξει, ένα παιδί των Ακαδημιών. Ναι, ο Βασίλης, ναι, Μπορπόκης, ναι, την επόμενη χρονιά. Ναι. Γιώργος Τουρσουνίδης σεζόν 1-2, 2001-2002, ναι, επιστρέποντας από την Ξάνθη. Γιατί δεν θυμούνται πολύ τον Τουρσουνίδη με το 32, μπορεί και ο ίδιος να μην το θυμάται. 2 χρόνια ο Χρήστος Καρεπίδης, ο νυν γενικός αρχηγός. Δημήτρη Παπασεργίου, που πραγματικά δεν το θυμάμαι το παιδί αυτό καθόλου. Πού είναι? Δεν το θυμάμαι. Δεν το θυμάμαι καθόλου. Πόσα δράμα σε παίζει μετά, το θυμάμαι. Πρώτα χρόνια στο ρεπορτάζ. Επίσης ένα παιδί που το θυμάμαι, αλλά δεν έχω εικόνα γιατί δεν έπαιξε κιόλας, ο Λούκα Πετρίσεβιτς. 2 χρόνια μάλιστα. Ούτε καν μου λέει κάτι το όνομά του. Ναι. Φάνη Τζανδάρη, σωστά θυμάσαι, το από το 13 μέχρι το 15. Το 32 κάτι μου λέει για τον Τζανδάρη ήταν. Ναι, και την σεζόν 18-19 ο Λευτέρης Λίρατζης. Ναι, ναι. Εντάξει, θεωρώ ότι θα επιλέξει το 32 ο Γεωργιανός, είναι το νούμερο που φορούσε όλα τα χρόνια στην πρώτη ομάδα της Δυναμό. Μάλιστα. Μάλιστα. Και αν είναι λίγο προληπτικός, νομίζω θα πάρει το 32. Τέλος πάντων, αυτά, εντάξει, μέχρι να ξεκινήσουν λίγο οι μεγαλύτερες μεταγραφές και να έχουμε δράση, τι να κάνεις, ψάχνεις και τέτοια θέματα. Ναι, ναι, φίλε, ναι. Θα περάσει και η ώρα. Να ξεφυλά. Είναι και 13 Αυγούστου, Okay. Εντάξει. 13 Αυγούστου, αύριο 14, που έπρεπε να είναι αργία, Νίκο. Δηλαδή να βγει μια νομοθετική ρύθμιση. Φίλε, πού είναι δηλαδή αυτή η νομοθετική ρύθμιση, να την υπογράψω εγώ με τα δύο χέρια. Βγάζουν για κάθε αηδία μάσκες αυτά νομοθετική ρύθμιση. Και δεν υπάρχει ρύθμιση όταν ο 15 Αύγουστος πέφτει Σάββατο σε ή Κυριακή τώρα. Και η Παρασκευή να είναι επίσημη αργία. Δηλαδή είναι σκάνδαλο. Πάρα πολύ 15 Αύγουστος τώρα είναι δυνατόν, ρε φίλε. Και είναι εργάσιμη. Έλα τώρα, εντάξει. Σε παρακαλώ. Εντάξει, μιλάμε, σε αυτή τη χώρα δεν πάει τίποτα σωστά. Καλά. Εντάξει, σε παρακαλώ. Είναι πραγματικά γελίο να δουλεύουμε. Μια κία έτσι άμεση να γίνει. Θα πάρω τηλέφωνο τον φίλο μου τον Λευτέρη Αργενάκη να το κανονίσει. Πάρ' τον λίγο, ναι. Την υπουργάρα αυτή. Ναι. Ωραία. Έφυγε αυτός, Νίκο, έφυγε αυτός. Γιατί υπήρχε δυσαρέσκεια από τον Κυριάκο Μητσοτάκη ότι ναι, ανασχηματισμός. Διακοπές. Θα φύγει, λέγανε. Διακοπές, να έχει πάει, και τελευταία δεν βλέπω πολύ κινητικότητα social media. Ανέβασε μια φωτογραφία από ένα λιοβασίλεμα στο Ηράκλειο, γιατί είναι και ρομαντική στιγμή. Και από κάτω όλοι οι κορυφαίοι θαυμαστές, γιατί δεν μπορεί να είσαι απλώς θαυμαστής για να σχολιάσεις. Ναι.
υπουργάρα μου τη φωτογραφία και μπράβο υπουργέ πάντα τέτοια και τι ευαίσθητος που είσαι και εσένα θέλουμε. Εντάξει, ο λαός θέλει. Ηλιοβασιλέματα, Νίκο. Και η Βασίλεμα στο Ηράκλειο και όλα, το οποίο είναι η πιο ωραία πόλη της Κρήτης. Δηλαδή, χέρι, από όλη την Κρήτη, το Ηράκλειο το πιο χάλια. Τέλος πάντων. Ωραία. Συμφωνούμε, εντάξει. Τέλος πάντων. Έχει Άγιο Νικόλαο, έχει Χανιά, έχει, δεν έχει Κρήτη. Ναι, και να πας καλοκαίρι στο Ηράκλειο. Τέλεια. Τέλεια, υπέροχα. Ναι, δεν είναι και τόσο ονειρικό. Τέλος πάντων, ο καθένας όπως τη βρίσκει. Αυτά. Στέργιο μου, καλό βράδυ. Να είσαι καλά. Καλό βράδυ. Λοιπόν, αυτά από τον Στέργιο Αναστασιάδη. Εμείς θα πάμε τώρα στο διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε λίγο για το τελευταίο κομμάτι της εκπομπής. Εδώ είμαστε, τελευταίο κομμάτι της εκπομπής. Πάω 24 στον αθλητικό Λίμπερο 107,4. Νίκος Μοσκοβίδης πίσω από το μικρόφωνο εδώ για περίπου 15 λεπτά ακόμη. Είπαμε αρκετά για τα του ποδοσφαίρου και μαζί με τον Στέργιο αναλύσαμε λίγο την κατάσταση και αρχίζουμε έτσι λίγο να κοιτάμε περισσότερο προς το παιχνίδι με την Μπεσίκτας. Πάμε λίγο και στα του μπάσκετ. Λέγαμε και στις προηγούμενες ημέρες ότι το κομμάτι που έχει να κάνει με προσθήκες και τη διαμόρφωση του ρόστερ ουσιαστικά έχει ολοκληρωθεί. Ήταν 2,5-3 εβδομάδες γεμάτες από πλευράς ανακοινώσεων και διαμόρφωσης του ρόστερ. Πλέον ο ΠΑΟΚ μπαίνει στη διαδικασία του να ξαναμπεί σε προπονήσεις. Το έχω ξαναπεί ότι είναι πολύ μεγάλο το διάστημα στο οποίο οι παίκτες έχουν μείνει εκτός αγωνιστικής δράσης. Μιλάμε για περίπου 5 μήνες. Είναι ένα πολύ μεγάλο διάστημα αυτό. Ό,τι και αν κάνει ο κάθε παίκτης, είτε και αν δουλεύει ατομικά και αν προπονείται ατομικά και όλα αυτά, είναι πολύ πολύ μεγάλο το διάστημα. Ωστόσο υπάρχει ένα σημαντικό διάστημα που μεσολαβεί από το ξεκίνημα της προετοιμασίας μέχρι το πρώτο επίσημο παιχνίδι. Αν λάβουμε υπόψη ότι το Τζάμπολ θα γίνει 10 Οκτωβρίου, αυτή είναι η υπόθεση του Ισάκη, το αν θα γίνει 10 Οκτωβρίου το Τζάμπολ είναι μια άλλη κουβέντα, αυτό έχει αποφασιστεί. Μιλάμε για ένα διάστημα σχεδόν 2 μηνών. Οπότε, είναι χρόνος καλός όσον αφορά το κομμάτι της προετοιμασίας. Τώρα, οι Έλληνες ήδη έχουν αρχίσει να έρχονται και τη Δευτέρα, έτσι όπως έχουν διαμορφωθεί τα πράγματα, είναι αυτό που έλεγα πριν, ότι ο κορονοϊός έχει μπει στη ζωή μας και έχουμε διαμορφώσει οι περισσότεροι αναλόγως τη ζωή μας με αυτόν. Το ίδιο ισχύει για τις ομάδες. Πόσο μάλλον τα μιλάμε για ομάδες οι οποίες προπονούνται σε κλειστό χώρο. Είναι διάφορες λεπτομέρειες που πρέπει να ακολουθηθούν κατά γράμμα. Ο ΠΑΟΚ λοιπόν, οι παίκτες του μάλλον, οι Έλληνες, τη Δευτέρα θα υποβληθούν στα απαραίτητα τεστ, ούτως ώστε μέχρι την Τρίτη να υπάρχουν τα αποτελέσματα και έτσι να ξεκινήσουν προπονήσεις την Τρίτη. Μιλάμε τώρα για τον Βαγγέλη τον Μαργαρίτη, για τον Όντο Παπαντονίου, για τον Δημήτρη Κακλαμανάκη, για τον Γιώργο τον Καμπερίδη, για τον Μιχάλη τον Ιατρίβη τον μικρό και προφανώς και κάποιους μικρούς ακόμα από την εφηβική ομάδα προκειμένου να ξεκινήσουν προετοιμασία. Και από εκεί και πέρα περιμένουμε μέχρι το τέλος του μήνα, θα πω εγώ, σταδιακά να έρχονται και οι ξένοι. Ο πρώτος ο οποίος αναμένεται είναι ο Ελάιζα Μίντρου Λόγκ, ο οποίος την 3η 18 Αυγούστου έχει προγραμματιστεί να είναι στη Θεσσαλονίκη, οπότε από Τετάρτη και αυτός να μπει στη διαδικασία προπονήσεων και από εκεί και πέρα μέσα στο σε έδρος ενός δεκαημέρου πάνω κάτω να έχουν ενσωματωθεί και οι άλλοι παίκτες. Έχουμε ξαναπεί ότι όσον αφορά τους Αμερικανούς φέτος και γενικά τους ξένους είναι διαφορετική η διαδικασία εισόδου τους στην Ελλάδα από τις ΗΠΑ. Οπότε μια διαδικασία παίρνει περισσότερο χρόνο και έτσι ουσιαστικά και αν όλα πάνε καλά και χωρίς κανένα πρόοπτο ο ΠΑΟΚ θα είναι πλήρης, ας πούμε, θα τους έχει μέσα σε όλους τη διάθεσή του στα τέλη Αυγούστου για να προπονηθούν όλοι μαζί και μετά από εκεί και πέρα να μπουν σε διαδικασία και φιλικών αγώνων. Ο ΠΑΟΚ θα έχει προγραμματίσει το πρώτο φιλικό να είναι στις 2 Σεπτεμβρίου με την Ελευθερούπολη και από εκεί και πέρα έχει κανονίσει, χωρίς να υπάρχουν ημερομηνίες ακόμα και ώρες και το που ακριβώς, φιλικά με την ΑΕΚ, με τον Παναθηναϊκό, με τον Προμηθέα, με τον Λαύριο. Γενικά ο ΠΑΟΚ αναμένεται να βρεθεί στην Αθήνα προς τα μέσα Σεπτεμβρίου και μετά, ούτως ώστε να παίξει τα πιο δυνατά έτσι φιλικά του ενώπιση έναρξης της σεζόν. Βέβαια ενώπιση έναρξης σεζόν,
το δούμε πότε θα είναι. Έλεγα λοιπόν ότι το κομμάτι της άνοιξης σεζόν είναι λίγο ερωτηματικό. Είπαμε ότι υπάρχει απόφαση για 10 Οκτωβρίου, αλλά ας περιμένουμε να το δούμε. Αν θα γίνουν όλα όσα πρέπει να γίνουν μέχρι τότε, ούτως ώστε να ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Κάποιες ομάδες έχουν ξεκινήσει. Η ΑΕΚ, που εντάξει, είναι ιδιαίτερη περίπτωσή της, γιατί συμμετέχει στο Final 8 του Champions League που είναι στα τέλη Σεπτεμβρίου, πιθανόν και να το διοργανώσει κιόλας. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να το διοργανώσει σε γήπεδο με 9.000 άτομα. Κάτι που ήταν η πρόταση της FIBA και της ΑΕΚ, και αναμένεται να πάρουν την απόφαση την οριστική από τη στιγμή που είναι να γίνει στην Αθήνα το Final 8. Οι αρμόδιοι φορείς θα μου κάνει τρομερή εντύπωση να δώσουν το OK. Έτσι όπως είναι η κατάσταση τώρα στη χώρα. Πριν ένα μήνα που η ΑΕΚ κινήθηκε 1,5 γι' αυτό, η κατάσταση ήταν διαφορετική. Τώρα έχει διαφοροποιηθεί πολύ όμως. Τέλος πάντων, και ο Ηρακλής που έχει ξεκινήσει, διότι έχει και αυτός τα παιχνίδια, τα προκριματικά για τον BCL. Και ο Παναθηναϊκός ξεκινάει τώρα στα κοντά. Γενικά, η 17η Αυγούστου, εκείνη η Δευτέρα, 15 Αυγούστου δηλαδή, ξεκινάνε και άλλες ομάδες. Και βλέπετε ότι σταδιακά και κάποιες ομάδες που ήταν ερωτηματικό μέχρι τώρα έχουν αρχίσει να κινούνται. Και η Λάρισα που πήρε το Λίνο τον Γαβρίλ στον πάγκο αρχίζει να κινείται και στο κομμάτι των παικτών. Ο Κολοσσός και η προπονητή του Λία Κατζούρη σήμερα ανακοίνωσε και το Θεοδωρή Ζάρα και κάνει και άλλες κινήσεις. Οπότε, έστω και λίγο αργοπορημένα, και οι ομάδες που μέχρι πριν λίγες ημέρες ήταν στον αέρα αρχίζουν να κινούνται και να δημιουργούν ρόστερ για τη νέα σεζόν. Ωστόσο, ακόμα δεν μπορούμε να έχουμε εικόνα για κανέναν. Έτσι. Από τα πρώτα φιλικά θα πάρουμε μια πρώτη γεύση για όλες τις ομάδες. Το πού είναι, τι κάνουν, πού βρίσκονται, τι έχουν, τι δεν έχουν, τι τους λείπει, πού είναι πλήρης. Και μετά θα δούμε στο ξεκίνημα της σεζόν πώς είναι, σε τι φάση είναι. Αλλά ξαναλέω, το διάστημα αυτό είναι μεγάλο. Και θα πρέπει να έχουμε στο νου μας και το παιχνίδι Κυπέλλου. Το οποίο συνήθως είναι εκείνη την εβδομάδα πριν το Τζάμπολ στην Basket League. Αν δηλαδή πούμε ότι το Τζάμπολ θα είναι 10 Οκτωβρίου, όπως έχει αποφασιστεί από τον ΕΣΑΚΕ, εκεί στις 4-7, κάπου εκεί είναι συνήθως το παιχνίδι του Κυπέλλου, που είναι εκτός έδρας και είναι με ομάδα κατηγορίας χαμηλότερης. Έτσι. Λοιπόν, κάπως έχουν τα πράγματα. Σήμερα ο ΠΑΟΚ αποχαιρέτησε και επίσημα τον Απόλλωνα Τσόχλα, ένα παιδί που ήταν στην ομάδα από το 2013. Νομίζω ότι όλα αυτά τα χρόνια, σε όλα τα καλά και σε όλα τα άσχημα, έχει συνδυαστεί και η δική του παρουσία στην ομάδα, όπως και πολλά άλλα πρόσωπα τα οποία έχουν αποτελέσει παρελθόν. Ο Τσόχλας είναι ένας από τους τελευταίους. Ο καθένας μπορεί να έχει την άποψή του. Ξέρω ότι ήταν ένα παιδί που δεν άρεσε σε πολλούς, αλλά τέτοιοι επαγγελματίες και τέτοιοι παίκτες που έχουν αυτή την νοοτροπία σπανίζουν. Ξέρετε, και έχουμε πει πάρα πολλές φορές, ότι όλα αυτά τα χρόνια που ο ΠΑΟΚ πορεύεται όπως πορεύεται, οι κακές σου στιγμές είναι περισσότερες από τις καλές. Έτσι. Οι στιγμές που έχει περάσει άσχημα, οι στιγμές που το κλίμα δεν είναι καλό, ήταν περισσότερες. Τα παιδιά αυτά όμως γαλουχήθηκαν μέσα σε αυτή τη διαδικασία. Νομίζω για τον Τσόχλα ότι όσοι τον ζήσανε όλα τα προηγούμενα χρόνια στην ομάδα, δεν υπάρχει κάποιος να πει κάτι κακό για αυτόν. Και όσο για την αγωνιστική του αξία, καθένας μπορεί να έχει την άποψή του. Δεν ξέρω εγώ αν θα μπορούμε να βρούμε πολλούς παίκτες με τη θέληση και τη διάθεση του Τσόχλα, με χιαστό στα 35, σε αυτόν τον ΠΑΟΚ, σε αυτή την Basket League, και με τόση θέληση και διάθεση να επιστρέψουν και να ξαναμπούν να παίξουν όπως έκανε ο Τσόχλας πέρσι. Μετά από χιαστό. Συνεχίζει τον Ολυμπιακό, τη δεύτερη ομάδα του Ολυμπιακού στην Α2. Προφανώς και το ευχόμαστε καλή επιτυχία και εκεί, παρότι θα είναι στον Ολυμπιακό. Είναι ένα παιδί το οποίο 7 χρόνια έδωσε ό,τι είχε και δεν είχε στον ΠΑΟΚ. Και αυτό νομίζω δεν μπορεί κανένας να το αμφισβητήσει. Και πολλά άλλα πράγματα μέσα στα αποδυτήρια, γύρω από την ομάδα, τα οποία δεν έγιναν ποτέ γνωστά και δεν θα γίνουν και ποτέ γνωστά, για έναν πολύ ωραίο τύπο που τον χαλούσε και η δημόσια εικόνα του, θα πω εγώ. Γιατί το πόσο ωραίο τύπος ήταν όταν εμφανιζόταν δημόσια ή όταν μιλούσε, δεν φαινόταν και τόσο. Είναι η αλήθεια.
Καλή συνέχεια, πραγματικά, και ας είναι και στον Ολυμπιακό Β, και ας είναι και όπου θέλει. Είναι ένα παιδί που πραγματικά αυτά τα χρόνια, αυτά τα 7 χρόνια από το 2013 που είχε έρθει, μετά από εκείνη τη πολύ καλή σεζόν που είχε κάνει στο Ρέθυμνο, έδωσε ό,τι είχε και δεν είχε στον ΠΑΟΚ. Και νομίζω ότι και αυτού και του Βαγγέλη του Μαργαρίτη και του Κώστα του Χαραλαμπίδη που είναι στον Παναθηναϊκό πλέον ως βοηθός στο staff, πιστεύω ότι όλους τους άξιζε, γιατί βάζω και τον Χαραλαμπίδη μέσα, και τους αξίζει και για τον Βαγγέλη του Μαργαρίτη, για τον Τσόχλα, να κλείσουν την καριέρα τους έτσι καλά, όπως τους αρμόζει. Γιατί είναι σε φάση τώρα ο Κώστας Χαραλαμπίδης είναι στον Παναθηναϊκό πλέον. Δοκιμάστηκε, πέσει ως πρώτος στον ΠΑΟΚ, πέτυχε, δεν πέτυχε, άλλη κουβέντα είναι αυτή. Ίσως να ήταν και λίγο βιαστική εκείνη η κίνηση. Είναι στον Παναθηναϊκό πλέον. Ο Μαργαρίτης ίσως να είναι τελευταία του σεζόν φετινή. Και του Τσόχλα επίσης. Είναι παιδιά που αποτέλεσαν τον ελληνικό κορμό του ΠΑΟΚ. Κάποιοι από αυτούς, όπως ο Χαραλαμπίδης, μπήκαν σε διαδικασία να στηρίξουν, να βοηθήσουν και να αναπτυχθούν και οι ίδιοι από άλλα πόστα, όπως αυτό του προπονητή για τον Χαραλαμπίδη. Θα το δούμε στην πορεία, θα γίνει με κάποιον άλλον από αυτούς. Αλλά είναι σταδιακά ένα κλείσιμο ενός μεγάλου κύκλου. Έτσι, γιατί ο Μαργαρίτης είναι στον ΠΑΟΚ, πλέον πάμε στην ένατη σεζόν. Ο Τσόχλας φεύγει στην έβδομη. Και ο Μαργαρίτης ήταν αρκετά χρόνια. Και ο Χαραλαμπίδης ήταν αρκετά χρόνια πριν να λάβει τη θέση του βοηθού προπονητή, που τον ανέλαβε λόγω τραυματισμού και του σοβαρού. Έτσι, που ουσιαστικά τελείωσε την καριέρα στο γόνατο. Αυτά και για τον Απόλλωνα Τσόχλα. Ξαναλέω ότι πολλοί από εσάς για την αναχρονιστική του αξία μπορεί να είχατε την οποιαδήποτε, τέλος πάντων, αντίδραση, την οποιαδήποτε σκέψη. Την ακούω, την καταλαβαίνω, okay. Αλλά αυτά τα 7 χρόνια που ήταν στην ομάδα, όσοι τον ζήσανε στην καθημερινότητα, γι' αυτό και με έχετε ακούσει και το έχω πει πάρα πολλές φορές, στην καθημερινότητα είναι πάρα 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 πολύ μεγάλη υπόθεση για όλες τις ομάδες. Η προπόνηση, το γυμναστήριο, το χαβαλέ, η αποστολή, το ξενοδοχείο, το πούλμαν, όλα αυτά, κανένας δεν είχε να πει κάτι αρνητικό για τον Τσόχλα. Λοιπόν, μαζί μας ήταν το stoichman.gr, live καζίνο 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα, ρουλέτα και blackjack για δυνατές συγκινήσεις και αμέτρητες στιγμές διασκέδασης, όπου και αν είστε είναι μαζί σας και το καζίνο σας. Φυσικά το Sorry Application, το οποίο έχει επιστρέψει, κάθε μήνα κάνετε τις προβλέψεις σας σε δεκάδες πρωταθλήματα και αθλήματα. Φτάνετε στο απόλυτο σερί και κερδίζετε 100.000 ευρώ, παρακαλώ. Εκτός όμως από τις 100.000 ευρώ, μπορείτε να διεκδικήσετε πολλά ακόμα έπαθλα με βάση το μεγαλύτερο σερί που έχετε κάνει σε κάθε μήνα. Το mobile application του σερί είναι διαθέσιμο σε iOS και Android για όλους. Και βέβαια, ολοκληρωμένο προϊόν από το stoichman.gr. Cash out, live streaming στα μεγάλα πρωταθλήματα, ταχύτερες συναλλαγές, άμεσο customer service κάθε μέρα, πλούσιο παιχνίδι σε στοίχημα και καζίνο από το stoichman.gr. Μαζί μας φυσικά και το ΚΔΑΠ Ευκαρπίας, κάτι διαφορετικό, κάτι καινούριο, χορός, μουσικοκινητική αγωγή, ρομποτική, φιλαναγνωσία, εικαστικά, για όλους εσάς τους γονείς που θέλετε κάτι παραπάνω για το παιδί σας. Πολλές ακόμη δραστηριότητες περιμένουν να χαρίσουν τα παιδιά σας, αμέτρητες δημιουργικές στιγμές. 25 Μαρτίου 19 στην Ευκαρπία, 6972-230-121 τηλέφωνο επικοινωνίας και μέσω mail kdapevkarpias@gmail.com. Αυτά λοιπόν από εμάς και για σήμερα. Ακολουθεί φυσικά Ράδιο Μαρμίτα εδώ στο Λίμπερο 107,4 από τις 9 μέχρι όσο πάει με τις δικές σας γραμμές. Ραντεβού και αύριο. Θεού θέλοντος καιρό επιτρέποντος και μη αργίας, παραμονή 15 Αύγουστο, αν είναι δυνατόν. Εδώ στις 7.30. Εδώ θα είμαστε να τα πούμε και αύριο. Ωραία. Εδώ από την όμορφη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Καλό βράδυ σε ό,τι κάνετε.